Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Για άλλη μια φορά. Ναι, τώρα θα μου πείτε άλλη μια φορά να μιλήσω που στο παλιό μου account, και σήμερα θα κάνουμε ένα Mega Box και Star Drop Opening μαζί. Έχουμε 42 Star Drops και 7 Mega Box. Παιδιά, ποιο από τα δύο να διαλέξω, Mega Box ή Star Drop, Mega Box ή Star Drop. Θα πάμε πρώτα με τα free Star Drop. 42 που ό,τι έχουμε να ανοίξουμε. Ο Epic κατευθείαν. Ωραία. Super rare. Πάμε από rare, super rare, epic. Μετά παιδιά θα σας δείξω ένα κόλπο. Κάνεις έτσι στο πρώτο μάτι, στο δεύτερο και πάει στο τρίτο εδώ πέρα. Mythic. Καλό. Το πατάμε στα δύο ματιά και ένα ωραίο gadget. Τώρα γρήγορα, θα μας πάρει πολύ χρόνο. Ωραία. Πάμε αυτό που είπαμε πριν παιδιά. Ωραία. Λα, μπουμ. Λα, 3-2-1, μπουμ. 3-2-1, μπουμ. Και σε μια φάση πετάει legendary, φανταστείτε. Για γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι προτιμάτε, Star Drop ή Mega Box. Ωραία. Και μετά θέλω να σας δείξω σε ποια κλαμπ θέλω να μπείτε. Είναι ένας φίλος μου, είναι YouTuber και το κανάλι θα το δείξει κάπου κάπου εδώ, αλλά όχι. Epic! Καλό! Το κρατάμε και πάμε. Epic. Παιδιά, να αντίχουμε legendary. Πάμε για legendary. 3, 2, 1. Έλα, 3, 2, 1. Όχι. Ωραία, πάλι. Τι γίνεται με αυτά τα ρεά. Ποτέ θα τύχω κανένα legendary. Κανένα λίγο legendary. 1, 2, 3, 4 και 5. 50 coins. Ωραία, εδώ παιδιά κολπάκι. Μπαπ. Ωραία. Του. Epic, πάλι epic. Οκ. Τίποτα. Έχω δει ένα κόλπο που το κάνω στα mythic και τυχαίνει legendary. Κλείνω μάτια. Δεν είδα. Και εδώ. Skin, ναι. Σκινάρα. Φυσικά και θα το φορέσουμε. Θα το βάλουμε. Τι θα το φορέσουμε. Ό,τι να είναι. Μπιπ, μποπ. Έλα, super rare, epic. Παιδιά, σας παρακαλώ κάντε το like. Epic, κάντε το like. Legendary, παιδιά, legendary. Το είπα, το κάνετε, το like, το σπάσετε. Μπράβο παιδιά, σπάστε το like για αυτό το legendary και πάμε. Τι είναι. Τζάνε, ναι, παίκτης. Ναι, Mythic Brawler. Yeah, baby. Ναι, ότι το καλύτερο, παιδιά. Είμαστε στα 4 λεπτά και 24 δεύτερα. Και ήδη πήραμε legendary Mythic παίκτη από legendary Star Drop. Ωραία. Και παιδιά θα ετοιμαστεί μεγάλο box opening, Star Drop opening ξανά. Μπορεί χωρίς box opening, αλλά επειδή μπαίνει νέα season και πάμε να τα ανοίξουμε όλα στη νέα season. Παιδιά,
Όπα, epic. Κάνε τα μαγικά σου, Supercell και μας τυχαίνει epic. Ωραία. Super rare, πάτα το. Super rare. Ωραία. Εδώ πέρα περιμένουμε να αλλάξει λίγο. Super rare και super rare. Epic. Από το epic μπορείς να δώσεις ένα skin 29 gems, κάτι τέτοιο. Όχι κάτι πολύ καλό, αλλά ωραία και ωραία. Epic. Skin της Mandy. Και αυτό το ήθελα, απλά δεν ήθελα να χαλάσω τα gems που έχω, γιατί τα κρατάω για κάτι μεγάλο, αλλά είναι πολύ λίγο, είναι 19, δεν ξέρω καν αν έχω κάτι. Λέω 19 και παραπάνω είναι, τι έγινε? Πάμε στα Mega Box, 16 τελικά. Πάμε στα Mega Box. Ωραίο. Πάτω. Μύτη, παιδιά. Εξάρι. Όσοι θυμάστε παλιά, το εξάρι είναι ό,τι το καλύτερο τυχαίνει συμπρόλερ. 1, 2, 3, 4 και 1. Και δεν ξέρω, δεν ήθελα τίποτα. Σχεδόν. Ωραίο. Μπουπ. 3, καλά. Ντουπ. 4, καλά. 2, φωσφορίζα. Ναι, ωραίο skin, αλλά όχι. 5. Σε μια φάση μας λέει 8-5 μας. Παιδιά, σπάστε το like τώρα για να το πούμε κάτι καλό. Περιμένουμε. Πατάμε. 4. Αλλά πήραμε ένα ωραίο πίνε. Ωραία. Mega Box. Σεκετεύω κάτι καλό, παρακαλώ. Κρύα να κάνουμε ένα μυστικό. Μύτη στο tap. Όχι. 3 gems. Νομίζω αυτό είναι το τελευταίο. Μύτη στο tap. 3. Όλα 3, τίποτα άλλο. Ωραία. Το νομίζω τέλος. Ναι, παιδιά, τέλος. Για να δούμε εδώ πέρα τι έχει βγάλει. Πολλά ωραία και καλά πράγματα. Πάμε να δούμε τι είχαμε. Ωραία. Ξέρουμε ότι είχαμε. Sorry, παιδιά, για τον ήχο από πίσω από το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Ωραία, θα κάνω βίντεο που την ανεβάζω ράρ. Ωραία. Και είχαμε και skins που δεν θυμάμαι πολύ καλά που τα είχα, αλλά εδώ αυτό το gadget, αλλά προτιμώ αυτό και αυτό προτιμώ, αλλά νομίζω ότι είχαμε κι άλλα που δεν θυμάμαι που είναι τα skins. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye! Ναι, μην το πείτε αυτό, bye bye guys, παιδιά, δεν ισχύει. Χίλια, συγγνώμη, συγχωρέστε με. Ήθελα να σας δείξω ότι η club είναι εδώ. Όχι αυτή. Πάμε στον φίλο μας, τον... Περιμένετε λίγο. Νομίζω ότι είναι λίγο πανέ. Κάπου εδώ είναι. Ντάτος. Το κανάλι του είναι Per Games 12. Νομίζω. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Θέλω να μπείτε σε αυτή την κλαμπ. Σε αυτή. Είναι άνω το 4.000 τώρα. Περιμένετε. Όπως έκανα εγώ τώρα. Πάμε στο κλαμπ. Πάμε εδώ. Βλέπουμε ότι ένας φίλος που θέλω δεν είναι εδώ. Βγαίνουμε. Πάμε εδώ.
πάνω στους friends. Πηγαίνετε εσείς, γράψτε το όνομα. Περιμένετε να τη βρω. Γράψτε το όνομα. Greek κάτω παύλα Dis. Τέλος πάντων, όπως λέει. Και μπήκαμε στην κλαμπ. Παιδιά, αυτή εδώ πέρα είναι η κλαμπ. Μπείτε όλοι σε αυτή, κατεβάστε Brawl Stars, μπείτε όλοι σε αυτή. Ξέρω και εγώ τι θα κάνετε. Και αυτό το βίντεο, παιδιά, μας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Και τα λέμε.